Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι Πέμπτη, 7 Σεπτεμβρίου του 2023. Να ξεκινήσω πρώτα με αυτό το γεγονός που έγινε στο πλοίο που έσβρωξαν οι ναυτικοί τον άνθρωπο και έπεσε στη θάλασσα και πνίγηκε. Αν και η εκπομπή μας δεν σχετίζεται, είπαμε ότι δεν θα σχολιάζουμε ζητήματα εσωτερικής επικαιρότητας, όμως πραγματικά όταν βλέπεις τους ναύτες, οι οποίοι ναύτες ξέρετε έχουν και μια παράδοση, η ναυτοσύνη δεν λέει αυτά, η ναυτοσύνη λέει άνθρωπος στη θάλασσα σταματάνε τα πάντα, πάμε τον σώζουμε. Εδώ λοιπόν έγιναν τα εξής. Ένας άνθρωπος που όπως φαίνεται ότι ήταν και ένας ταπεινός άνθρωπος ήταν, είχε ανεβεί στο πλοίο, κατέβηκε για κάποιο λόγο και φεύγοντας στο πλοίο επιχείρησε να ανεβεί πάνω ο άνθρωπος. Είχε εισιτήριο, όλα κανονικά. Τον είδαν ότι ήταν κάπως ταλέπορος και δεν το επέτρεψαν. Άμα ήταν κάποιος είτε γεροδεμένος, είτε καμιά γυναίκα, έκανες επώνυμος, εκεί θα το έκανα και μετάνοιες. Αυτό λοιπόν είναι ένα στοιχείο. Πρώτον, συμπεριφέρθηκαν ασχέτως, δεν ήξεραν ότι θα πνιγεί στην αρχή. Του συμπεριφέρθηκαν άσχημα επειδή ήταν ταπεινός ο άνθρωπος. Και αυτό δείχνει κάτι που διολυσθένει η ελληνική κοινωνία. Δεν ήταν μόνο του, ήταν και ο ύπαρχος πάνω, έτσι, που τους έβλεπε. Στη συνέχεια τον σμπρώχνουν, θέλω να πιστεύω χωρίς να το θέλουν, το ρίχνουν μέσα στη θάλασσα. Θεωρώ ότι τον είδαν που έπεσε μέσα στη θάλασσα. Το γεγονός ότι και αυτοί και ο ύπαρχος δεν σταμάτησαν το καράβι και άφησαν αυτόν τον άνθρωπο γνωρίζοντας ότι από τις προπέλες του πλοίου δημιουργείται τέτοια αναταραχή στο νερό που και μπάνιο να ξέρεις, κολύμπι να ξέρεις, πνίγεσαι, αυτοί σαν να μην συνέβαινε τίποτα πήραν το καράβι και έφυγαν. Ένας φίλος μου αξιωματικός της αστυνομίας που ήταν στο διπλανό πλοίο το Έλυρος και έβλεπε από εκεί πάνω, είδε τον άνθρωπο, λέει μου ήρθε να πηδήξω πάνω, πάνε 10 μέτρα ύψος, πώς να πηδήξω για να τον σώσω. Και ο άνθρωπος πνίγει και έχασε τη ζωή του, πραγματικά αυτό είναι μια εμψυχρό δολοφονία. Δεύτερη παρατήρηση. Δεν υπήρχε εκεί το λιμενικό. Το λιμενικό θα πρέπει να είναι εκεί. Είναι η αστυνομία μέσα στα λιμάνια. Αυτό είναι το λιμενικό σώμα. Αστυνόμευση μέσα στα λιμάνια. Εκεί λοιπόν το λιμενικό έπρεπε να είναι να αστυνομεύει την επιβίβαση του προσωπικού και να είναι εκεί στον καταπέλτη μέχρι να φύγει το πλοίο. Αν ήταν εκεί το λιμενικό, κάποιος θα έπεφτε κάτω, θα τον έσωζε τον άνθρωπο. Τώρα που και μετά για τη δήλωση του Υπουργού, νομίζω ότι εντάξει, τώρα έχουμε φτάσει, θα μου πείτε τι να περιμένεις. Εδώ που έτσι που έχει καταντήσει η πολιτική, το περίεργο είναι να περιμένεις ευθυξία και παρέτηση. Έκανε μια δήλωση την οποία δεν την έκανε ούτε μικρό παιδί. Προσβλητική, εκτός τόπου και χρόνου, έπρεπε ήδη είτε να έχει παραιτηθεί να το παραιτήσει ο Μητσοτάκης. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτή η ιστορία που ξεκίνησε μετά τις εκλογές, με την πυρκαγιά και την κατάσταση που έγινε στην Αγχίαλο, με το Ρόδο, με την Θράκη, με τις πλημμύρες, με ότι όλα αυτά, ξέρετε, δεν γίνονται τυχαία. Τυχαία γίνεται ένα πράγμα, άντε δύο. Όλα αυτά δεν γίνονται τυχαία. Είναι δείγματα και δεν εννοώ τις πλημμύρες. Πλημμύρες είναι ένα φυσικό γεγονός που πιθανότητα να μην μπορείς να κάνεις και πολλά. Κάτι μπορείς να κάνεις, πολλά όχι. Αλλά τα άλλα δείχνουν ότι κάτι δεν πάει καλά στη χώρα. Και ξέρετε, αν σε αυτά συνυπολογίσουμε και τα άλλα αυτά που λέμε εδώ συνεχώς, σημαίνει ότι πρέπει να συνεγερθούμε. Δεν γίνεται αυτή η ιστορία, πραγματικά δεν γίνεται. Δεν μ' αρέσει να με ψημυρώ, δεν μ' αρέσει να μεγεθύνω τους κινδύνους, αλλά δεν μ' αρέσει αυτή η κατάσταση, δεν είναι καλά δείγματα πορείας της χώρας. Ένα άλλο δείγμα. Χθες, όπως ξέρετε, κάναμε και σχετική αναφορά για τις βαρβαρότητες του τουρκικού κράτους που έγιναν με επιτελική ευθύνη της Βρετανίας, αυτοί το σχεδίασαν και χρηματοδότηση της Αμερικής. Αυτά δεν αμφισβητούνται. Δεν αμφισβητούνται.
Απλά η Τουρκία έκανε τη βαρβαρότητα, τη βρώμικη πράξη, τη βρώμικη δουλειά που εξυπηρετούσε όμως και τους εθνικούς τους στόχους. Ξέρετε, όταν έφυγε ο τελευταίος ανταλλάξιμος, έτσι μας λέγαν τότε τους παππούδες μας που έφυγαν από τη Μικρά Ασία και από τον Πόντο, ανταλλάξιμοι. Όταν έφυγε και ο τελευταίος τι είπε ο Μουσταφά Κεμάλ, ουφ, επιτέλους τους ξεριζώσαμε. Από εκεί και μετά, οι Έλληνες που έμειναν στην Κωνσταντινούπολη, την Ύβρο και την Τένεδο, έμειναν γιατί το ζητήσαμε κι εμείς να έχει πίμνιο το Πατριαρχείο, αλλά και γιατί βόλευε τα εθνικά σχέδια των Τούρκων η παραμονή μουσουλμάνων στη Δυτική Θράκη. Υπάρχει ο Εθνικός Όρκος, στον οποίο ένας από τους 7 όρους που υπάρχουν στον Εθνικό Όρκο είναι ότι εν καιρό οι κάτοικοι της Δυτικής Θράκης θα αποφασίσουν με ποια χώρα θέλουν να είναι. Κρατήστε το αυτό, εντάξει. Αυτά έγιναν στην τελευταία σύνοδο, Φλεβάρι αν δεν κάνω λάθος του 20, τελευταία σύνοδο της τουρκικής Οθωμανικής Βουλής, πριν κλείσει για πάντα από την Κωνσταντινούπολη, για να μεταφερθεί στη συνέχεια μια άλλη εθνοσυνέλευση στην Άγκυρα. Ένας από τους όρους είναι αυτός. Ουφ, επιτέλους τους ξεριζώσαμε όταν έφυγε και ο τελευταίος, και ο επόμενος στόχος τους είναι να μείνει ούτε ένας Έλληνας της Κωνσταντινούπολης. Γιατί? Διότι έχουν σύμπλεγμα κατωτερότητας, ξέρουν ότι οι παλιοί κάτοικοι της Κωνσταντινούπολης είναι οι άνθρωποι οι οποίοι προϋπήρχαν των κατακτητών και σου λέει διώξτε τους από εδώ να τελειώνουμε. Διώξτε τους από εδώ να τελειώνουμε. Δεν θέλουν ούτε πέτρες να υπάρχουν, ούτε μνημεία ελληνικά. Αφήστε τι λένε τώρα να επισκευάσουν τα Οθωμανικά μνημεία. Εκείνος ο Νουρετίν Πασάς που σας είπα προχθές, ο διοικητής της κεντρικής στρατιάς που είχε έδρα την Αμάσια και είχε αποκλειστική αποστολή να ξεριζώσει, να εξοντώσει τους Έλληνες, να ολοκληρώσει την τελευταία φάση της γενοκτονίας, υπάρχει ένα σήμα που είχε σταλεί και τι έλεγε. Δεν θα γκρεμίζετε μόνο τα σχολιά και τις εκκλησιές τους, αλλά θα παίρνετε και τις πέτρες και θα τις μεταφέρετε μακριά, γιατί αυτοί κάποια στιγμή μπορεί να γυρίσουν και θα έχουν σαν σημάδια τις πέτρες για να διεκδικήσουν. Προσέξτε, αυτά έγιναν στη διάρκεια της γενοκτονίας. Αυτή η πολιτική δεν έχει αλλάξει. Το ίδιο ακριβώς θέλουν τώρα και στην Κωνσταντινούπολη. Και γι' αυτό έκαναν και τα γεγονότα με τη βοήθεια των αδελφών ψυχών, των Άγγλων και των Αμερικάνων, τότε οι Τούρκοι. Και προσέξτε εσείς οι φίλοι που κατοικείτε στην Αμερική, δεν είναι αντιαμερικανισμός αυτό. Όταν δηλαδή λέμε την αλήθεια, δεν είμαστε αντιαμερικανοί. Είμαστε ανθέλληνες όταν κρύβουμε την αλήθεια για να μην δεσαρεστήσουμε τον Άγγλο ή τον Αμερικάνο. Όταν λέμε την αλήθεια, είμαστε πραγματικοί, κανονικοί άνθρωποι βασικά, έτσι. Αλλά και πάνω στην αλήθεια να χτίζονται οι φιλίες και οι συμμαχίες. Όχι πάνω στα ψέματα, διότι αυτές δεν είναι συμμαχίες, εντάξει, είναι άλλα πράγματα. Κάθισα λοιπόν και είδα τον ελληνικό τύπο. Ελάχιστες οι αναφορές. Ειλικρινά πρέπει να το πιστέψετε ή αν θέλετε μπορείτε να ψάξετε και να δείτε. Εκατοντάδες ήταν τα άρθρα στον τουρκικό τύπο, στους εναλλακτικούς λογαριασμούς και στις εναλλακτικές ιστοσελίδες, ενώ των Κούρδων, του Κουρδικού κόμματος, του κόμματος Δημοκρατικής Αριστεράς, και κάποια άλλα αρμένικα και κάποια άλλοι δημοκράτες, έγραψαν πολλαπλάσια άρθρα για αυτό που συνέβη στην Κωνσταντινούπολη από ό,τι γράφτηκαν στον ελληνικό τύπο. Αυτοί όλοι που θέλουν να μας πείσουν, ενώ βλέπουμε την πραγματικότητα και ετοιμάζω άρθρα, θα δούμε στο τέλος. Βλέπουμε ποια είναι η πραγματικότητα, προσπαθούν να μας παρουσιάσουν κάτι άλλο. Αυτοί δεν έβγαλαν τσιμουδιά για το τι έγινε το 1955. Γιατί κύριοι, γιατί δεν γράφετε τα άρθρα, ένα άρθρο για τις βαρβαρότητες του 1955. Νομίζετε ότι άλλαξαν? Είστε βαθιά νυχτωμένοι, γυαλασμένοι είστε. Δεν έχει αλλάξει απολύτως τίποτα. Δεν έχει αλλάξει απολύτως τίποτα. Οι στόχοι της Τουρκίας μπαίνουν αναλύωτοι. Δεν έχει αλλάξει απολύτως τίποτα. Ίσα ίσα έχουν αναβαθμιστεί επειδή εκμεταλλεύονται την ψοφοδεή πολιτική που ακολουθεί η Ελλάδα, πολιτική του κατευνασμού. Τρέχα γύρευε. Θα τα αποδείξουμε μετά αυτά.
Αυτά εκμεταλλεύεται και δεν έχει αλλάξει τίποτα. Και είναι ντροπή για την Ελλάδα. Πραγματικά είναι ντροπή για την Ελλάδα. Την άλλη άποψη να μας λένε διάφορα, θα δείτε μετά τι λένε, να κατηγορούν τους ανθρώπους που προσπαθούν να δείξουν την πραγματικότητα, γεγονότα. Όχι απόψεις, ούτε ιδεολειψίες, γεγονότα. Να κατηγορούν τους ανθρώπους που προσπαθούν να παρουσιάσουν την πραγματικότητα και οι ίδιοι, επειδή παίζουν τα παιχνίδια της εξουσίας και έχουν και τη θωράκιση της εξουσίας, η οποία όμως εξουσία, ξέρετε, αυτή είναι παροδική. Θα έρθει η πραγματικότητα και είναι πολύ σκληρό να χτυπάς πάνω στην πραγματικότητα, να συγκρούεσαι με την πραγματικότητα. Θα έρθει η πραγματικότητα και υπάρχει και το άλλο, ότι όλα αυτά τα γραπτά μένουν, κύριοι. Εντάξει. Ντροπή λοιπόν, ντροπή να αναφέρονται στην Τουρκία να υπάρχουν περισσότεροι άνθρωποι που επιδιώκουν την ανάδειξη της αλήθειας, την εμπλοκή του τουρκικού βαθέως κράτους και των Τούρκων πολιτών στις βάρβαρες επιθέσεις εναντίον των Ελλήνων και να μην υπάρχουν Έλληνες. Και να σας πω κάτι, είδα χθες με έκπληξη, υπάρχει μια γυναίκα η οποία είναι πραγματικά πολύ μεγάλη τραγουδίστρια. Να σας πω την αμαρτία μου, και εγώ την ακούω μερικές φορές. Είναι η Turk Sanat Müziği, λέγεται ένα είδος μουσικής που ας πούμε είναι έντεχνη λαϊκή μουσική τουρκική. Αυτή η γυναίκα τώρα, κάπως τη λένε Μουαζέζ Τάδε, λέει ένας Αρμένιος σε ένα άρθρο του, όταν συνέβαιναν τα γεγονότα, έμπαινε μέσα στα καφενεία στην Κωνσταντινούπολη, ήταν ίνδαλμα, δηλαδή ο θηλυκός Καζαντζίδης ας πούμε. Έμπαινε στα καφενεία και έλεγε, τι είστε εσείς, είστε Τούρκοι, βγείτε έξω, καταστρέψτε τους Ρωμιούς, καταστρέψτε τους Έλληνες. Το καταλαβαίνετε? Το ίνδαλμα της Τουρκίας, αυτά, να σας πω κάτι, δεν φταίνει οι άνθρωποι. Είναι μια νοοτροπία ριζωμένη στις ψυχές τους αυτή. Ο ανθελληνισμός και ο τουρκικός εθνικισμός. Και αυτό πρέπει να αλλάξει. Και πραγματικά έχει ευθύνη φυσικά το τουρκικό κράτος που παρασέρνει αυτούς τους ανθρώπους. Αυτά λοιπόν τα αναδεικνύουν άνθρωποι με κίνδυνο της ζωής τους στην Τουρκία και οι δικοί μας εδώ προσπαθούν να μας αποκοιμήσουν. Και τώρα βλέπω τελευταία πάνε να τα θολώσουν και να πούνε ναι εντάξει, ξέρουμε ότι είναι δύσκολο το εγχείρημα, καλά εντάξει, δεν μας πείθετε. Λοιπόν, πάμε. Στην Ουκρανία καταρχάς. Η Αυστρία δήλωσε ότι δεν θα εκδώσει Ουκρανούς στρατεύσιμους που είναι σε ηλικία στράτευσης και έχουν καταφύγει στην Αυστρία, δεν θα τους εκδώσει στην Ουκρανία για να πάνε στο στρατό. Εντάξει, έχουμε και άλλα. Τώρα η διοίκηση Blinken ετοιμάζεται να δώσει η διοίκηση Biden, ο Blinken μάλλον το είπε, ορισμένα από τα παγωμένα περιουσιακά στοιχεία της Ρωσίας σε τράπεζες ή οπουδήποτε αλλού της Αμερικής, ετοιμάζεται να τα δώσει στην Ουκρανία. Έχουμε αντιδράσεις του Πεσκόφ, θα τις διαβάσουμε μετά. Υπάρχει ένα σημαντικό άρθρο που το έγραψε στο Forbes ο David H, που λέει ότι τις πρώτες μέρες της αντεπίθεσης οι Ουκρανοί, η τακτική που ακολούθησαν οι Ουκρανοί ήταν η εξής: ισχυρές δυνάμεις τεθωρακισμένων αρμάτων μάχης και τεθωρακισμένων οχημάτων μάχης επιχείρησαν κατά μέτωπο επίθεση για να διαρρήξουν την άμυνα της Ρωσίας και στο νότιο μέτωπο και στο ανατολικό, στον Ντονέτσκ. Εκεί λοιπόν, λέει, έπεσαν πάνω σε ναρκοπαίδια και πάνω στα πυρά του πυροβολικού και τα αντιαρματικά πυρά και κατέγραψαν τεράστιες απώλειες και στη συνέχεια άλλαξαν τακτική και άρχισαν τις πλαγιοκοπήσεις, δηλαδή δεν πήγαιναν κατά μέτωπο, προσπαθούσαν, και εννοώ στους οδικούς άξονες πάνω στους οποίους είχαν στοιχήσει και την κατεύθυνση της αντεπίθεσης. Δεν πήγαιναν εκεί, λέει, άρχισαν να κάνουν πλαγιοκοπήσεις, να κερδίζουν έδαφος εκεί και από τα πλάγια να επιχειρούν να κτυπήσουν τον κεντρικό άξονα πάνω στον οποίο ήθελαν να κινηθούν. Σωστή φαίνεται αυτή η τακτική, είχαν κάποια αποτελέσματα, κάνει αναφορά πως κέρδισαν το Ραμπότινο, παρόλα αυτά φαίνεται ότι προς στιγμήν υπάρχει το αδιέξοδο. Η διοίκηση Biden λέει ότι υπολογίζει ότι σε 6 με 7 εβδομάδες θα τελειώσει η αντεπίθεση.
Δεν λέει πώς θα τελειώσει, θα τελειώσει. Είτε νικηφόρα, είτε με στασιμότητα, είτε και με ήττα της Ουκρανίας. Δεν είδα πώς. Πάντως 6-7 εβδομάδες κατά πάσα πιθανόν έχουν και τις προσομοιώσεις του καιρού. Αν αρχίσουν πολλές βροχές και το κρύο και τα χιόνια, τότε αντιλαμβάνεστε ότι είναι δύσκολο, περισσότερο δύσκολο για τον επιτιθέμενο από ό,τι στον αμυνόμενο να κάνει επιχειρήσεις. Πάμε να δούμε τι άλλο έχουμε. Φαίνεται ότι οι Αμερικανοί επιτελείς τελικώς με την επίσκεψη Blinken έχουν πείσει τους Ουκρανούς, αυτό υπάρχει ένα σχετικό άρθρο, έχουν πείσει τους Ουκρανούς να μεταφέρουν όλες τις εφεδρείες στη γραμμή του Ρομπότινο Τοκμάκ με στόχο να καταλάβουν το Τοκμάκ. Εάν καταλάβουν το Τοκμάκ, πιθανόν να σταματήσουν εκεί αυτήν τη φάση της αντεπίθεσης και να προετοιμαστούν για την επόμενη φάση που θα είναι να φτάσουν στην θάλασσα. Αυτό λοιπόν λέει, το σχέδιο προβλέπει τη συγκέντρωση όλων των εφεδριών των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας προς την κατεύθυνση του Τοκμάκ με στόχο την κατάληψη της πόλης πριν από τον Νοέμβριο, με 3 εβδομάδες, 6-7 εβδομάδες, προκειμένου να εξασφαλιστεί περαιτέρω υποστήριξη για την Ουκρανία. Εάν αυτό το σχέδιο δεν εφαρμοστεί, το γραφείο Ζελένσκι θα αναγκαστεί να εξετάσει το ενδεχόμενο έναρξης ειρηνευτικών διαπραγματεύσεων τον Νοέμβριο. Είχαμε χθες το βράδυ ισχυρές αεροπορικές επιθέσεις ή επιθέσεις με μία επανδρομένα από αέρος επιθέσεις να πούμε, στα λιμάνια Ισμαήλ και Κίλια βρίσκονται στη βόρεια πλευρά, στη βόρεια όχθη και ακτιόχθη. Όχθη του Δούναβη ποταμού, στο ουκρανικό έδαφος, από την άλλη πλευρά είναι ρουμανικό έδαφος. Μάλιστα λέγεται ότι ένα θράψμα από μη επανδρομένο αεροσκάφος έπεσε στο ρουμανικό έδαφος, δηλαδή σε ανατοϊκό έδαφος. Τώρα εκεί δεν ξέρω τι προσπαθούν πάνω να το κουκουλώσουν, τίποτα. Τα λιμάνια Ισμαήλ και Κίλια καταστράφηκαν ολοσχερώς από κτυπήματα μη επανδρομένων αεροσκαφών Γκεράν που είναι απομίμηση των Ιρανικών Σαχέντ 131 και 136. Ουκρανικές πηγές πληροφοριών αναφέρουν την καταστροφή της λιμενικής υποδομής. Δημοσιεύτηκαν επίσης πλάνα από τις εκρήξεις που ακολούθησαν τις επιθέσεις στα λιμάνια που προαναφέρθηκαν. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανέφερε ότι τα μη επανδρομένα αεροσκάφη κατέστρεψαν εγκαταστάσεις αποθήκευσης καυσίμων που χρησιμοποιούνται για την προμήθεια στρατιωτικού εξοπλισμού σε ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας στο λιμάνι Ρένι, τρίτο λιμάνι. Τώρα, η υπηρεσία πληροφοριών του Αμερικανικού Υπουργείου Άμυνας, η DIA, αναφέρει αναλυτής της υπηρεσίας, ο Trend Moll, ότι η Ουάσιγκτον υποτίμησε τη δύναμη της Ρωσικής Ομοσπονδίας εν ώψη της Ουκρανικής αντεπίθεσης. Έκανε αυτή τη δήλωση στο περιοδικό Economist. Ο Μολ παραδέχεται ότι οι αξιωματούχοι των ΗΠΑ και της Ουκρανίας απέτυχαν να εκτιμήσουν το βάθος της άμυνας της Ρωσίας και πόσο δύσκολο θα είναι για την Ουκρανία να την διαρρήξει με τεθωρακισμένα οχήματα, ανέφερε το δημοσίευμα. Παράλληλα, ο αναλυτής πιστεύει ότι οι περισσότερες οχυρώσεις των ρωσικών δυνάμεων παραμένουν ανέγκυχτες. Συγγνώμη δηλαδή, πώς δεν είδαν τις άμυνες, αφού βλέπουμε με ακρίβεια όχι μέτρου δορυφορικά και πόντων. Δεν βλέπανε ότι εκεί γίνονται πρώτη, δεύτερη, τρίτη γραμμή άμυνας. Άντε δεν βλέπουν τα υπόγεια, υπάρχουν και υπέργεια. Τα ναρκοπαίδια δεν τα βλέπανε. Άντε δεν βλέπουν τα ναρκοπαίδια. Υπάρχουν τα δόντια δράκου, αυτά δεν τα βλέπανε. Τα ορίγματα δεν τα βλέπανε. Εντάξει τώρα, μην λέμε ανοησίες. Δεν ξέρω τι άλλο έγινε εκεί, πάντως αυτό δεν στέκει. Υπάρχει ένα Ινστιτούτο βρετανικό που λέγεται Royal United Services Institute, το RUSI. Και αυτό είναι η τελευταία έκθεση που γίνεται από δυτικό φορέα τέτοιων, που αναφέρεται στις επιχειρήσεις. Να πούμε τα σημαντικότερα. Την αποτυχία της Ουκρανικής αντεπίθεσης επιβεβαιώνει έκθεση του βρετανικού think tank RUSI, που υποστηρίζει ότι οι Ουκρανικές δυνάμεις αντιμετωπίζουν τεράστιες απώλειες εξοπλισμού που παράγεται από τη Δύση. Επίσης, επισημαίνει ότι η εκπαίδευση που πήραν από το ΝΑΤΟ δεν είναι κατάλληλη για τέτοιο είδος στρατιωτικών επιχειρήσεων. Οι προσπάθειες για ταχεία πρόοδο έχουν οδηγήσει σε μη βιώσιμο ρυθμό απολειών εξοπλισμού.
Τώρα άμα του λες τον άλλον, του δημιουργείς άγχος, ενώ η Δύση, να καταλάβετε, να τελειώνετε, αποτέλεσμα, θέλω αποτέλεσμα, αυτά είναι τα αποτελέσματα. Τα συμπεράσματα για τους λόγους αποτυχίας της αντεπίθεσης του Κιέβου προέκυψαν από τη μελέτη τακτικών ενεργειών επί 2 εβδομάδες στα χωριά Νοβοντάροβκα και Ριβνοπόλ, που βρίσκονται πέρα από τα σύνορα μεταξύ Ντονέτσκ και Ζαπορίζια. Η πρόοδος της Ουκρανικής αντεπίθεσης είναι αργά βασανιστική και για κάθε μέρα μπορεί να υπάρχουν 1000 μέτρα προώθησης ανά 5 μέρες, για κάθε 1000 μέτρα προώθησης ανά 5 μέρες οι Ρώσοι κερδίζουν άμεσα το χαμένο έδαφος. Δηλαδή θέλει 5 μέρες για να προχωρήσουν 1 χιλιόμετρο και οι Ρώσοι βομβαρδίζουν και το ανακαταλαμβάνουν. Η πρόοδος το Ρούσι αποκαλεί τις ενέργειες της Ρωσίας κατά τη διάρκεια της αντεπίθεσης τακτική επιτυχία, σημειώνοντας ότι ο στρατός της έχει προξενήσει αρκετές απώλειες εξοπλισμού στην Ουκρανία από νωρίς για να δυσχεράνει τις δυνατότητες ελιγμών των Ουκρανικών δυνάμεων. Κακή εκπαίδευση λέει. Λέει ότι οι ρωσικές δυνάμεις έχουν την ικανότητα να προσαρμόζονται στις επιχειρησιακές συνθήκες. Επίσης λέει ότι η αντεπίθεση της Ουκρανίας απαιτεί κυριαρχία πυρών και είναι κρίσιμο να διασφαλιστεί αυτό το πλεονέκτημα με την κατάλληλη παροχή πόρων για την παραγωγή πυρομαχικών και ανταλλακτικών. Είπαμε, ο βληματοκεντρικός πόλεμος απαιτεί και πυροβόλα και πυρομαχικά. Τέτοια δεν έχει. Για πρώτη φορά το Ρούσι βλέπει ήττα των Ουκρανών. Αυτή η προσπάθεια προφανώς δεν θα καρποφορήσει, καθώς το Κίεβο δεν είχε ποτέ κυριαρχία πυρών σε κανένα σημείο του 2023 και σίγουρα δεν θα επιτύχει τώρα που τα αποθέματα έχουν εξαντληθεί, ενώ της Ρωσίας φαίνεται ότι είναι ανεξάντλητα. Η μελέτη του Ρούσι είναι η πιο πρόσφατη διεθνής αξιολόγηση που εξηγεί την αποτυχία της Ουκρανίας σε σύγκρουση με τη Ρωσία. Λοιπόν, και έχει σημασία να γίνεται από ένα δυτικό μέσο και μάλιστα από αγγλικό μέσο που είπαμε, κατά την άποψή μου, άσχετα με την πολιτική που ακολουθεί η Βρετανία έναντι της Ελλάδας, αυτό είναι ένα άλλο θέμα, θα πρέπει να δίνουμε σημασία σε ό,τι λένε και γράφουν οι Άγγλοι. Τώρα, το Κίεβο απαγόρευσε σε Ουκρανούς αξιωματούχους να επισκέπτονται την Πολωνία, εάν η Πολωνία δεν άρει την απαγόρευση εξαγωγής σιτηρών από το έδαφος της. Για να δείτε πώς κινούνται τα κράτη. Η Ουκρανία είναι η χώρα που έπαιξε κεντρικό ρόλο στον πόλεμο. Όμως όταν είδε να θίγονται τα συμφέροντά της, δεν είδε τα συμφέροντα της Ουκρανίας, είδε τα συμφέροντα των αγροτών της Πολωνίας και απαγόρευσε την εξαγωγή σιτηρών από το έδαφος της. Γιατί ήρθε αντιμέτωπη με τους αγρότες και είπε η κυβέρνηση, ρε παιδιά, δεν βλέπουμε πρώτα τα συμφέροντά μας και να δούμε μετά τα συμφέροντα της Ουκρανίας. Τώρα η Ουκρανία αντιδρά. Η Ελλάδα, οι αποφάσεις της Ελλάδας στο ζήτημα πόλεμο στην Ουκρανία ελήφθησαν με κριτήριο την εξυπηρέτηση των εθνικών συμφερόντων της Κύπρου, της Ελλάδας, των Ελλήνων της Ρωσίας, των Ελλήνων της Μαριούπολης, των εθνικών μας συμφερόντων, ή απλώς έπεσε τηλέφωνο ή μας είπαν κάντε αυτό και το κάναμε και μας λένε και τώρα κάντε αυτό και το κάνουμε. Και να σας πω κάτι, κάποια στιγμή είχε πει, τώρα μην μου πείτε που το διάβασα πάντως, νομίζω σε ένα άρθρο, τέλος πάντων, κορυφαίοι Έλληνες αξιωματούχοι, εννοώ στη Χούντα, που συνεργαζόντουσαν με τη CIA, ένας χειριστής μίλησε και είπε, εγώ παιδιά δεν στρατολόγησα κανέναν, μόνοι τους ερχόντουσαν και ζητούσαν τι θέλετε να κάνω. Έτσι κάνω και πολιτική. Τι πολιτική θέλετε να ακολουθήσουμε και την ακολουθούν. Και τα εθνικά συμφέροντα που πάνε. Που θα μπορούσε να σωθεί η Θράκη, ο Εύρος, με 2 αεροπλάνα ρώσικα. Και τι θα γινόταν δηλαδή, αν σώζαμε τη Θράκη. Τώρα τι κάναμε, καταστρέψαμε τη Θράκη γιατί, για να σωθεί ο Ζελένσκι. Λοιπόν, η Ουκρανία, για να δείτε εκεί τι κάνει η Ουκρανία. Συμπεριέλαβε την Σισέτζαμ, είναι μια τεράστια βιομηχανία γυαλιού της Τουρκίας, επειδή κάνει εμπόριο με τη Ρωσία, είπε είναι από τους χρηματοδότες του πολέμου, βάλτε στην κόκκινη, στη μαύρη λίστα. Πώς λέει η τέτοια, η Άντζελα, μπήκες μόνη σου στη μαύρη λίστα κυρία Σισέτζαμ. Πάμε. Ρωσία. Οι κυριότερες δηλώσεις του Πεσκόφ σήμερα. Η Ρωσία δεν θα εγκαταλείψει απλώς
η Ρωσία δεν θα δεχθεί απλώς την απόφαση των ΗΠΑ να στείλουν τα κατασχεθέντα κεφάλαια επιχειρηματιών που έχουν υποστεί και Ρώσοι για να υποστηρίξουν τους μαχητές των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας. Απλά θα πληρώσουν, λέει, τεράστιο τίμημα, θα δείτε παρακάτω. Ο Πούτιν δεν θα συμμετάσχει στην Σύνοδο Κορυφής της G20 ούτε με βίντεο διάσκεψη για τα ρωσικά κεφάλαια. Κάθε περίπτωση παράνομης παρακράτησης ρωσικών κεφαλαίων στο εξωτερικό θα συνεπάγεται σοβαρές νομικές συνέπειες και διαδικασίες. Η Ρωσική Ομοσπονδία θεωρεί παράνομη την απόφαση των ΗΠΑ να στείλουν τα κατασχεθέντα κεφάλαια επιχειρηματιών που έχουν υποστεί και Ρώσες για να υποστηριχθεί η Ουκρανία, οι Ουκρανικές Ενόπλες Δυνάμεις. Χαρακτήρισε ο Πεσκόφ την απόφαση των ΗΠΑ να μεταφέρουν βλήματα διατρητικά με απεμπλουτισμένο ουράνιο στην Ουκρανία πολύ κακά νέα και η χρήση τους θα έχει θλιβερές συνέπειες. Χαρακτήρισε νομική ανοησία της προσπάθειας των ΗΠΑ να βρουν δικαιολογίες για την αποστολή των κατασχεμένων κεφαλαίων, όπως είπαμε. Η ευθύνη για τις συνέπειες της χρήσης οβίδων απεμπλουτισμένου ουρανίου θα βαρύνει εξ ολοκλήρου τη ΗΠΑ. Οι ασκήσεις, στρατιωτικές ασκήσεις ΗΠΑ-Αρμενίας δεν θα συμβάλλουν στη σταθεροποίηση της κατάστασης της περιοχής. Τι σημαίνει δηλαδή? Πάμε για αποσταθεροποίηση. Έχουμε ειδικό θέμα μετά για την Αρμενία. Πιθανόν να έχουμε πολύ σοβαρές εξελίξεις. Η Ρωσική Ομοσπονδία εκτιμά τις σχέσεις με την λαϊκή δημοκρατία της Κίνας και θα τις αναπτύξει περαιτέρω χωρίς να βάνει υπόψη τη γνώμη άλλων χωρών. Ο Πούτιν θα ψηφίσει διαδικτυακά στις δημαρχιακές εκλογές της Μόσχας. Η FSB είναι η Υπηρεσία Εθνικής Ασφάλειας, Εσωτερικής Εθνικής Ασφάλειας. Η Υπηρεσία Πληροφοριών Εσωτερικού της Ρωσίας, πολύ με μεγάλη ισχύ στην Ρωσία, είναι δηλαδή στην ουσία το κράτος. Λέει ότι συνέλαβε μια ομάδα εμπόρων οι οποίοι εξασφάλιζαν ανταλλακτικά για αεροπλάνα και ελικόπτερα σοβιετικής κατασκευής, ρωσικής κατασκευής, από αυτά που διαθέτει η Ουκρανία και τα πουλούσαν στην Ουκρανία. Τους συνέλαβε, λέει, θα υποστούν τις συνέπειες των πράξεών τους. Στην κατάρρευση ουκρανικών drones που στόχευαν τη Μόσχα, το Ροστόφ και το Μπριάνσκ προχώρησαν δυνάμεις αεράμενας της Ρωσίας νωρίτερα σήμερα 5η 7 Ενάτου τα ξημερώματα, όπως ανακοίνωσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας. Ο δήμαρχος Μόσχας, ο Σουμπιάνιν, είπε ότι αναχέτησαν ένα ουκρανικό ντρόν. Ζημιές αναφέρθηκαν στην πόλη Ροστόφ-Οντών, όταν συντρίμμια από τα δύο ουκρανικά ντρόνς που κατερρύθησαν έπεσαν σε 3 κτίρια αλλά και σε αυτοκίνητα. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα, υπάρχει ένα άλλο θέμα. Ο Υφυπουργός Εξωτερικών της Ρωσίας, ο Αλεξάνδερ Γκρούσκο, είπε ότι Ρωσία, Τουρκία και Κατάρ συμφώνησαν να αγοράσει το Κατάρ 1 εκατομμύριο τόνους σιτηρά από τη Ρωσία και να μοιραστούν στις φτωχότερες χώρες της Αφρικής, με την Τουρκία να παίζει το ρόλο του μεταφορέα, πάλι κερδισμένη δηλαδή. Τουρκικές εταιρείες είναι έτοιμες να συμμετάσχουν στην προμήθεια 1 εκατομμυρίου τόνων σιτηρών από τη Ρωσία στις φτωχότερες αφρικανικές χώρες, όπως ανέφερε το Ρωσικό Πρακτορείο Ειδήσεων, στο Ρωσικό Πρακτορείο Ειδήσεων ΤΑΣ, πηγή από πολιτικούς κύκλους στην Άγκυρα. Πιο πριν έκανε δήλωση, όπως είπαμε, ο Υφυπουργός Εξωτερικών. Ναι, αυτό το θέμα είναι υπό επεξεργασία. Τουρκικές εταιρείες έχουν εκφράσει την ετοιμότητά τους να συμμετάσχουν ενεργά σε αυτή την πρωτοβουλία, η οικονομική βοήθεια την οποία θα παράσχει το Κατάρ. Δηλαδή το Κατάρ θα το δώσει δωρεάν. Όπως καταλαβαίνετε ότι αυτή η ιστορία θα βοηθήσει την Τουρκία να διεισδύσει και να επεκτείνει την επιρροή της ακόμα περισσότερο, κυρίως στις μουσουλμανικές χώρες της Αφρικής. Ριαπκόφ. Ο Ρώσος αναπληρωτής Υπουργός Εξωτερικών Σεργέη Ριαπκόφ δήλωσε ότι είναι εγκληματική πράξη η αποστολή βλημάτων, διατρητικών βλημάτων απεμπλουτισμένου ουρανίου από τη ΗΠΑ στην Ουκρανία. Οι ΗΠΑ επιβεβαίωσαν την αποστολή. Υπάρχουν και άλλα οπλικά συστήματα που θα μεταφέρουν, τα είπαμε αυτά χθες. Αυτά με τον πόλεμο στη Ρωσία. Να πάμε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής.
Εκεί έχουμε εξελίξεις που είναι, εντάξει, προκαλούν και γέλιο. Θα δείτε, το επόμενο είναι αυτό, όχι αυτό, είναι 2 κομμάτια έχουμε. Ειδικός εισαγγελέας που διενεργεί έρευνα για το γιο του Αμερικανού Προέδρου Τζο Μπάιντεν, τον Χάντερ Μπάιντεν, έχει την πρόθεση να του ασκήσει δίωξη για παράνομη οπλοκατοχή, σύμφωνα με δικαστικό έγγραφο που είδε το φως της δημοσιότητας χθες Τετάρτη. Ο ειδικός εισαγγελέας David Weiss διευκρινίζει στο έγγραφο αυτό ότι οι κανόνες της διαδικασίας σημαίνουν πως έχει προθεσμία ως τις 29 Σεπτεμβρίου, προκειμένου να ζητήσει σώμα ενόρκων να απαγγείλει κατηγορίες για την υπόθεση. Η κατηγορούσα αρχή έχει πρόθεση να το κάνει πριν από την ημερομηνία αυτή. Κατηγορείται γιατί ενώ ήταν τοξικομανής και πήρε όπλο, επίσης κατηγορείται και για φορολογική απάτη. Αυτά τώρα είναι ενέργειες που γίνονται παράλληλα με τις ενέργειες που γίνονται εναντίον του Τραμπ. Ποιος είναι ο στόχος? Ο στόχος είναι στόχος των Ρεπουμπλικάνων στη Βουλή των Αντιπροσώπων. Να παραπέμψουν και τον Biden, γιατί θεωρούν ότι γνώριζε τις δουλειές που έκανε στην Ουκρανία αλλά και στην Κίνα όταν ο κύριος Biden ήταν αντιπρόεδρος. Τώρα πάμε σε αυτό που είναι λίγο για γέλια, έτσι. Όχι με την κακή έννοια, και το λέω ειλικρινά αυτό. Ο υπόδικος πρώην πρόεδρος των ΗΠΑ, Ντόναλντ Τραμπ, ισχυρίστηκε την Τετάρτη ότι δεν γίνεται. Ότι ο πρόεδρος Τζο Μπάιντεν πεθαίνει και δεν θα μπορέσει να συμμετάσχει στις επόμενες προεδρικές εκλογές που θα διεξαχθούν σε 14 μήνες. Ο Τζο Μπάιντεν, μα νομίζω ότι πεθαίνει. Προσωπικά δεν τον βλέπω στην προεδρική κούρσα, είπε ο Τραμπ σε συνέντευξή του στον αμερικανικό ραδιοφωνικό παρουσιαστή Hugh Hewitt. Δεν τον βλέπω να κατεβαίνει τελικά υποψήφιος, αλλά ελπίζω να το κάνει. Ο πρώην Αμερικανός πρόεδρος πιστεύει ότι ο Biden δεν είναι σε θέση να ηγηθεί της αμερικανικής κυβέρνησης, αλλά ανταυτού το κάνει το περιβάλλον του. Αυτοί που είναι γύρω του, που είναι πανέξυπνοι φασίστες και κομμουνιστές, τι γίνεται τώρα, είναι φασίστες ή κομμουνιστές, ή είναι και φασίστες και κομμουνιστές? Είναι εκείνοι που διοικούν τη χώρα μας, δήλωσε στη ραδιοφωνική του συνέντευξη. Ειδικά για τον πρόεδρο Biden τόνισε ότι τον θεωρεί ξοφλημένο. Όταν τον κοιτάζω, βλέπω ότι το σώμα του είναι φθαρμένο και το μυαλό του είναι ακόμα περισσότερο φθαρμένο. Κι όμως φαίνεται να θέλει να είναι υποψήφιος, είπε ο Τραμπ. Προηγουμένως, η αντιπρόεδρος των ΗΠΑ, Καμάλα Χάρις, δήλωσε σε συνέντευξή της στο Associated Press ότι θα μπορούσε υποθετικά να αναλάβει προεδρικά καθήκοντα δεδομένες της ηλικίας του Biden. Τώρα εντάξει, να τα λέει ο Τραμπ, να τα λέει και η αντιπρόεδρος τώρα τον ΗΠΑ. Εντάξει, αυτά λέγονται δημοσίως τώρα. Έχει αυτό μετά παίρνει φόρα ο Τραμπ και παρόλα αυτά η Χάρις διαβεβαίωσε ότι όλα θα πάνε καλά με τον Αμερικανό πρόεδρο και το σκεπτικό της είναι υποθετικό. Αφού είναι υποθετικό πρέπει να το πεις. Δεν μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, αυτά. Ακούσε, εκεί θα πεθάνει. Ντόναλντ, δεν τα λέμε αυτά. Λοιπόν, πάμε. Αυτό θα το διαβάσουμε όλο, γιατί πραγματικά έχει, ακούστε, εγώ το θέμα BRICS δεν γνωρίζω ποια μπορεί να είναι η πορεία του, ποια είναι η βαρύτητα τώρα, τι επιρροή ασκεί στο παγκόσμιο σύστημα, και επειδή πολλές φορές οι ειδήσεις που παρουσιάζουμε προέρχονται από τους BRICS, τις πιο πολλές φορές, εδώ υπάρχει ένα άρθρο στους New York Times. Μικρό είναι, δεν θα κουραστούμε, έχει ενδιαφέρον όμως, το είδα και έχει ενδιαφέρον. Είναι του Σαράνγκ Σιντόρε. Επί μία δεκαετία και πλέον οι Ηνωμένες Πολιτείες αγνόησαν εντελώς τις BRICS, που συναπαρτίζονται από Βραζιλία, Ρωσία, Ινδία, Κίνα και Νότια Αφρική. Στη Δύση οι πολιτικοί σχολιαστές τις περιέγραψαν σε μεγάλο βαθμό είτε ως σημάδι των κινέζικων προσπαθειών να κυριαρχήσουν στον παγκόσμιο νότο, είτε ως μια ομάδα που πιο πολύ μιλάει παρά πράττει. Ένας τέτοιος εφησυχασμός σήμερα δεν δείχνει τόσο βάσιμος. Στην πρόσφατη σύνοδο κορυφής στο Johannesburg, οι BRICS προσκάλεσαν στους κόλπους τους ακόμα 6 κράτη. Αργεντινή, Αίγυπτο, Αιθιοπία, Ιράν, Σαουδική Αραβία και Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Η αδιαφορία έδωσε τη θέση της στην έκπληξη, αν και οι BRICS δεν θα κυβερνήσουν ποτέ τον κόσμο,
ούτε θα αντικαταστήσουν στο διεθνές σύστημα της ΗΠΑ. Θα ήταν λάθος όμως να αγνοήσουμε τη σημασία τους. Η επέκτασή τους είναι ένας αναμφισβήτητος δείκτης της δυσαρέσκειας για την παγκόσμια τάξη πραγμάτων, καθώς και της φιλοδοξίας τους να βελτιώσουν τη θέση τους σε αυτήν. Αναφορικά με την Αμερική, της οποίας επιρροή εξασθενεί, η εξέλιξη ισοδυναμεί με μία ανεπαίσθητα σημαντική πρόκληση και μία ευκαιρία. Η παγκόσμια κυριαρχία της Αμερικής ασφαλώς υποστηρίζεται από τεράστιες στρατιωτικές δαπάνες, ένα δίκτυο συμμαχιών και εκατοντάδες μακρινές στρατιωτικές βάσεις. Ένας διευρυμένος συνασπισμός των BRICS θα προκαλέσει την Ουάσιγκτον σε τρεις βασικούς τομείς: τους παγκόσμιους κανόνες, τον γεωπολιτικό ανταγωνισμό και την διαπεριφερειακή συνεργασία. Από την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης το 1991 και παρά τις καταστροφικές επεμβάσεις στο Ιράκ και το Αφγανιστάν, η Αμερική εξακολουθεί να θεωρείται η φωνή των αξιών της ελευθερίας και της δημοκρατίας παντού. Δεν είναι τυχαίο το ότι η κυβέρνηση Biden ισχυρίζεται επανειλημμένως ότι ο κόσμος είναι χωρισμένος μεταξύ δημοκρατικών χωρών που ακολουθούν κανόνες και αυταρχικών καθεστώτων που παραβιάζουν τους κανόνες. Αυτό το πλαίσιο, ωστόσο, έχει ήδη εν μέρει απαξιωθεί από την ίδια την Ουάσιγκτον, που αγκαλιάζει και αυτή αυταρχικές κυβερνήσεις. Ένας μεγαλύτερος συνασπισμός, όπως την Τουρκία για παράδειγμα, πες το κύριε Σαράνγκ Σιντόρε, αγκαλιά με την Τουρκία. Τι τα θέλετε τις γλύκες. Ένας μεγαλύτερος συνασπισμός των BRICS θα επέφερε ακόμα ένα χτύπημα. Από τα 11 κράτη που θα αποτελέσουν τη διευρυμένη ομάδα, 4 μπορούμε να πούμε ότι είναι δημοκρατικά. 4 έχουν αυταρχικό καθεστώς, 2 είναι μοναρχίες και 1 διατηρεί θεοκρατικό καθεστώς. Επιπλέον, η διευρυμένη ομάδα θα περιλαμβάνει 2 ζεύγες σκληρών αντιπάλων, την Ινδία και την Κίνα, τη Σαουδική Αραβία και το Ιράν. Δηλαδή 2 ζευγάρια που μεταξύ τους έχουν προβλήματα. Καθώς και το ζεύγος της Αιγύπτου και της Αιθιοπίας, που και αυτά έχουν πρόβλημα κυρίως λόγω του μεγάλου φράγματος που γίνεται στον Νείλο. Η κοινή συμμετοχή στις BRICS από μόνη της δεν θα λύσει τα σοβαρά προβλήματά τους, αλλά θα δημιουργήσει μοναδικές ευκαιρίες για συνομιλίες μεταξύ κρατών που αντιπαθούν το ένα το άλλο σε ένα σχετικά ασφαλές πολυμερές περιβάλλον. Ιστορικά, η Ουάσιγκτον εκμεταλλεύεται για ίδιο όφελος το διχασμό, όπως Ελλάδα-Τουρκία. Έτσι. Μειώνοντας τη δυσπιστία μεταξύ των χωρών, οι BRICS θα μπορούσαν να βοηθήσουν στη διαχείριση αυτών των μη υγιών σχέσεων. Αυτά από τον κύριο Σαράνγκ Σιντόρε, ο οποίος είναι διευθυντής του προγράμματος του Παγκόσμιου Νότου στο Ινστιτούτο Κουίνσι. Σημαντικό άρθρο, ισορροπημένο, βαράει καμπανάκια. Πάμε στο επόμενο άρθρο. Θέμα μας. Λοιπόν, σας είπα ότι έχουμε εξελίξεις στην Αρμενία. Δηλαδή, έχουμε τις δηλώσεις του Πασινιάν. Τις είπαμε χθες. Έχουμε το προεδρικό διάταγμα του Προέδρου της Αρμενίας που απέσυρε τον αντιπρόσωπο της Αρμενίας στον Οργανισμό Συλλογικής Ασφάλειας, δηλαδή στο μετασοβιετικό ρωσικό ΝΑΤΟ, χωρίς να τον αντικαταστήσει, που σημαίνει ότι δεν ξέρω αν μπορεί να καταγγείλει τη συμμετοχή. Έχουμε την επίσκεψη της γυναίκας του Πασινιάν στο Κίεβο, σε μία σύνοδο πρώτων κυριών που γίνεται εκεί, και την αποστολή για πρώτη φορά ανθρωπιστικής βοήθειας από την Αρμενία στην Ουκρανία. Μετράτε. Έχουμε τον θάνατο των Αρμενίων συνοροφυλάκων και από πυρά Αζέρων, όμως την ευθύνη η Ζαχάροβα χθες την έριξε στην αντιπροσωπεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης που είναι στο Εριβάν. Προσέξτε τώρα τι γίνεται. Είπαμε δε ότι ένα αεροπλάνο μεταγωγικό έφυγε από το Αζερμπαϊτζάν και πήγε στο Ισραήλ και άλλο ένα και επέστρεψε. Νομίζω ότι επέστρεψε, είδα το πρώτο ταξίδι, δεν είδα την επιστροφή. Πάντως είδα ένα αεροπλάνο που μεταφέρει οπλικά συστήματα από το Καζακστάν να προσγειώνεται στον Μπακού. Και είδαμε φάλαγγες στρατιωτικών πυροβόλων και οχημάτων και προσωπικού να κινούνται προς τα σύνορα με τον Αγκόρνο Καραμπάχ και με την Αρμενία. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται τώρα και πού βρισκόμαστε. Σημαντικές εξελίξεις. Λέει ένας Αρμένιος δημοσιογράφος: πρέπει να είμαστε αντικειμενικοί. Ξέρεις, ποτέ δεν υπερασπίζουμε όπου υπάρχει πρόβλημα, προσωπικά δούλεψε σε αυτό το θέμα.
Ποτέ δεν υπερασπίζομαι, λέει, το ψέμα, μόνο την αλήθεια. Και δούλεψα, σαν δημοσιογράφος, λέει, κάλυψα το θέμα οι Αρμένοι κατηγορούν τον Οργανισμό Συλλογικής Ασφάλειας ότι δεν τους βοήθησαν όταν επιτέθηκε η Αρμενία. Κοιτάξτε τι λέει. Δεν υπήρξε γραπτή αίτηση από την Αρμενία για στρατιωτική βοήθεια από τον Οργανισμό Συλλογικής Ασφάλειας. Ξέρεις τι έγγραφο έγραψε ο Πασινιάν στον οργανισμό? Θα σου πω. Έστειλε μία αίτηση για πολιτικές διαβουλεύσεις με θέμα τις επιπλοκές στην στρατιωτικοπολιτική κατάσταση στη γραμμή επαφής. Όταν το είδα αυτό, είχα μόνο μία ερώτηση. Καλά, αν ζητήσεις συμβουλές, ποιος σου είπε ότι θα τις πάρεις? Δεν ζήτησε στρατιωτική βοήθεια και θέλω να το τονίσω αυτό. Ο δημοσιογράφος πολιτικός παρατηρητής Χαΐκ Χαλατιάν και ο πολιτικός επιστήμονας δημόσιο πρόσωπο Σεργέη Καρναούχοφ στην εκπομπή Καρναούχοφ σε μία τηλεόραση, αυτά είπε εκεί ο Χαλατιάν για την στρατιωτική βοήθεια που δεν έλαβε η Αρμενία, είπε ο Πασινιάν ότι δεν μας βοήθησε ο Οργανισμός Συλλογικής Ασφάλειας, και η απάντηση ήταν του δημοσιογράφου, όπως είπαμε. Η Αρμενία είναι μέλος του Οργανισμού Συλλογικής Ασφάλειας και προχωράμε μαζί στην πραγματικότητα, απαντάει η Ρωσία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι πρόσφατες δηλώσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης ότι η Αρμενία θα πρέπει να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ είναι μια μεγάλη φαντασίωση, δήλωσε στο ΤΑΣ ο Ρώσος αναπληρωτής Υπουργός Εξωτερικών Αλεξάντερ Γκρούσκο. Κληθείς να σχολιάσει τη δήλωση του Γκούντερ Φέλιγκερ, του Προέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για τη διεύρυνση του ΝΑΤΟ, ότι η Αρμενία πρέπει να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ, ο Γκρούσκο απάντησε: αυτό είναι μια μεγάλη φαντασίωση. Η Αρμενία είναι μέλος του οργανισμού και προχωράμε μαζί. Ο Γκρούσκο είπε επίσης ότι η Ρωσία θα συνεχίσει να ενισχύει τη στρατιωτική και πολιτική συνεργασία της με την Αρμενία, καθώς η Μόσχα και το Ερεβάν είναι σύμμαχοι που συνεργάζονται στενά. Θα συνεχίσουμε να ενισχύουμε την πολιτική και στρατιωτική μας συνεργασία. Αυτός είναι σύμμαχός μας και βασιζόμαστε ο ένας στον άλλο στον τομέα της ασφάλειας. Πιστεύω ακράδαντα ότι αυτό το μόνιμο χαρακτηριστικό θα παραμείνει καθοριστικό στις διμερείς μας σχέσεις για τα επόμενα χρόνια. Λοιπόν, πιθανόν κάτι συμβαίνει εκεί, έτσι. Δεν μπορεί να λέει ο άλλος πρέπει να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ, κάτι συμβαίνει. Ένα αεροσκάφος ηλεκτρονικού πολέμου και ραντάρ της τουρκικής πολεμικής αεροπορίας επιχειρεί αυτή τη στιγμή, σήμερα το μεσημέρι, στα σύνορα με το Ιράν, πιθανόν για να παρακολουθήσει κινήσεις των αζερικών στρατευμάτων προς τα σύνορα με την Αρμενία. Νωρίτερα το Ιράν δήλωσε ότι είναι απαράδεκτη οποιαδήποτε στρατιωτική επιχείρηση του Αζερβαϊτζάν κατά της Αρμενίας και άφησε να εννοηθεί ότι είναι έτοιμο να στηρίξει το Ερεβάν και με στρατιωτικά μέσα. Την ίδια ώρα, δύο μη επανδρομένα αεροσκάφη παρατήρησης του Αζερβαϊτζάν πετούσαν και αυτά στα σύνορα Αζερβαϊτζάν-Ιράν για να παρακολουθούν την κατάσταση και στο Ιράν και στην Αρμενία. Πολιτικός επιστήμονας του Αζερβαϊτζάν, το Φικ Αμπάσοφ. Το Αζερβαϊτζάν μπορεί να ξεκινήσει μια αντιτρομοκρατική επιχείρηση στον Αγκόρνο Καραμπάχ, καθώς η Αρμενία δεν θέλει να αποσύρει τις ένοπλες δυνάμεις της από εκεί. Την προηγούμενη μέρα ο Πρωθυπουργός της Αρμενίας Νικόλ Πασινιάν είπε ότι το Αζερβαϊτζάν απέσυρε τα στρατεύματά του στα σύνορα, μετέφερε τα στρατεύματά του στα σύνορα με την Αρμενία. Σύμφωνα με τον ίδιο, η συσσόρευση στρατευμάτων παρατηρήθηκε επίσης στη διαχωριστική γραμμή με τον Αγκόρνο Καραμπάχ. Ο Πασινιάν πιστεύει ότι η κατάσταση είναι εκρηκτική. Ο Αμπάσοφ σημείωσε ότι η σύγκρουση μεταξύ Αρμενίας και Αζερβαϊτζάν πιθανότατα δεν μπορεί να επιληθεί ειρηνικά. Παραδέχομαι ότι θα υπάρξουν εχθροπραξίες. Το πιθανότερο είναι ότι θα είναι μια αντιτρομοκρατική επιχείρηση και μια επιχείρηση επιβολής της ειρήνης, γιατί δεν υπάρχουν άλλες επιλογές. Η Αρμενία ανέλαβε να αφοπλίσει και να αποσύρει τα υπολείμματα των ενόπλων δυνάμεων από το έδαφος του Αζερβαϊτζάν, εννοεί τον Αγκόρνο Καραμπάχ, σε εύθετο χρόνο. Ακόμα και η τέταρτη παράγραφος της τριμερούς συμφωνίας της 9ης Νοεμβρίου 2020, Ρωσία, Αρμενία, Αζερβαϊτζάν, προέβλεπε ότι η Αρμενία θα πρέπει να διασφαλίσει την απόσυρση του εξοπλισμού και των ενόπλων σχηματισμών της σε σύντομο χρονικό διάστημα. Οι ρωσικές ειρηνευτικές δυνάμεις έπρεπε να ελέγχουν αυτή τη διαδικασία, αλλά δυστυχώς δεν το έκαναν, είπε ο Αμπάσοφ. Σημείωσε ότι σε περίπτωση αντιτρομοκρατικής επιχείρησης, ο στρατός του Αζερβαϊτζάν θα ενεργούσε προσεκτικά ώστε να μην υποφέρουν τα ρωσικά ειρηνευτικά στρατεύματα και οι σχέσεις μεταξύ του Μπακού και της Μόσχας. Τι συμπέρασμα βγάζουμε? Κάτι σημαντικό θα γίνει στην περιοχή, και αν υπέγραψε αυτό
Πασινιάν θεωρώ ότι δίνει μια βάση στο Αζερβαϊτζάν να κάνει την επιχείρηση. Υπάρχουν στρατεύματα, δεν είναι της Αρμενίας, είναι των Αρμενίων του Καραμπάχ στρατεύματα. Τώρα τι ζητάνε οι Αζέροι, αφοπλίστε. Δηλαδή μείνετε χωρίς καμία δυνατότητα αντίστασης, να έρθουμε μια μέρα και να καταλάβουμε ολόκληρο το Ναγκόρνο Καραμπάχ. Τι σας θυμίζει αυτό, μήπως την αποστρατικοποίηση των νησιών του Αιγαίου? Διότι ο Αλιεύ δεν είναι μόνος του, τον Ερντογάν έχει από πίσω. Αυτός τον... Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, ακούστε. Τα προηγούμενα χρόνια οι μετανάστες, οι αλλοδαποί, πήγαιναν στην Βρετανία κρυμμένοι μέσα σε φορτηγά. Ξέρετε, αυτό αν δεν υπάρχουν τεχνικός εξοπλισμός δεν μπορείς να το... Κάποιοι ξέφευγαν. Τώρα λοιπόν το ζήτημα αυτό το έλυσε απολύτως με τεχνικό εξοπλισμό, περνούν όλα από ακτίνες, τους εντοπίζουν, σταμάτησαν. Και έχουν οι αλλοδαποί από το έδαφος της Γαλλίας, από τις ακτές της Γαλλίας, περνούν απέναντι με φουσκωτές βάρκες. Να βάλω ένα quiz, πώς το λένε, ένα ένιγμα. Τι κατασκευής, ποιας χώρας κατασκευής είναι αυτές οι βάρκες? Λοιπόν, απλό, της Τουρκίας. Δηλαδή, η χώρα αυτή πρέπει να καταλάβει η Δύση ότι είναι κάτι σαν τον καρκίνο. Θα δηλητηριάσει όλη την ανθρωπότητα. Θα την δηλητηριάσει με μια νοοτροπία νεοοθωμανική, νεοαπικιακή και θα χρησιμοποιήσει γι' αυτό κάθε μέσον στρατιωτικό, όπως το κάνει στο Ιράκ, στη Συρία, στη Λιβύη, στο Ναγκόρνο Καραμπάχ, σε εμάς εδώ, στην Κύπρο, ή το μεταναστευτικό. Και γι' αυτό οι Άγγλοι τι κάνανε? Έκαναν συμφωνία, δεν ξέρω τι τους έταξαν, γιατί τους κρατάνε ίσως και από κάπου, και να συνεργαστούν. Πήγαν, είδαν το εργοστάσιο παραγωγής φουσκωτών, παίρνουν φτηνές μηχανές με $100 από την Κίνα, τις φορτώνουν σε ένα αυτοκίνητο, τις πηγαίνουν στη Γαλλία, διπλωμένες στη Γαλλία, και από τη Γαλλία περνάνε απέναντι. Είπε λοιπόν να το ελέγξουν αυτό το θέμα οι Βρετανοί, και επίσης οι Βρετανοί δέχθηκε η Τουρκία Βρετανοί αστυνομικοί των υπηρεσιών πληροφοριών να κάνουν βόλτες και να ελέγχουν τις ροές τις μεταναστευτικές. Αυτό που δεν έκανε η Ελλάδα και η Ευρωπαϊκή Ένωση δηλαδή. Επίσης, όλα αυτά που ερχόντουσαν κάποτε εδώ, όταν είχαμε από εδώ μεριά και τους εγκληματίες διακινητές που είχαν διάφορους τίτλους, διασώστες, ΜΚΟ και τα λοιπά, ερχόντουσαν σαν στρατιωτάκια, φορούσαν όλοι τα σωσίβια, κανονική απόβαση. Τότε λοιπόν είδαμε πού κατασκευάζονται αυτά τα σωσίβια, όλα κατασκευάζονται στη Σμύρνη. Δηλαδή, οι βάρκες στη Σμύρνη, τα σωσίβια στη Σμύρνη, και ρωτώ, το τουρκικό κράτος δεν μπορεί να στείλει εκεί την εφορία ή την οικονομική αστυνομία? Πήρε, παιδιά, ελάτε εδώ, πού τις πουλάτε αυτές τις βάρκες, σε ποιους τις πουλάτε, σε ποιους πουλάτε αυτά τα σωσίβια, και έτσι να φτάσει στους διακινητές. Έχει κάνει τίποτα? Όχι, γιατί το ίδιο το τουρκικό κράτος είναι που οργανώνει όλη αυτή την ιστορία. Και αντί η Ελλάδα να είναι πρωταγωνιστής στην καταγγελία της Τουρκίας σε αυτό το έγκλημα που γίνεται εναντίον της Κύπρου, της Ελλάδας και της Ευρώπης και της ανθρωπότητας και εναντίον των ίδιων ανθρώπων που διακινεί, ξέρετε τι γίνεται στην Κύπρο, τα έχουμε πει, η κατάσταση είναι τραγική, θα δούμε μετά. Ποιος έκανε αυτή την ενέργεια? Ξέρετε, η κυβέρνηση δεν μπορεί να το κάνει για να μην χαλάσει το κλίμα, το παράθυρο να μην στενέψει. Η κυβέρνηση της Ιαπωνίας, η τηλεόραση της Ιαπωνίας, η οποία έστειλε ανθρώπους εκεί, έστειλε ανθρώπους στην Κύπρο, στα περάσματα παντού, και παρουσίασε μία εικόνα η οποία δείχνει ότι η Τουρκία είναι κράτος διακινητής. Εγώ να σας πω κάτι, εγώ δεν θέλω να κάνω δίκη προθέσεων. Απλά να αναρωτηθούμε γιατί δεν το κάνει το ελληνικό κράτος. Και να σας πω κάτι, άντε δεν το κάνει το ελληνικό κράτος. Γιατί δεν το κάνουν τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης και το έκανε η Ιαπωνία. Και αντί αυτό, κοιτάξτε τι γίνεται τώρα.
Η μεγαλύτερη σύμβαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έχει υπογραφεί μέχρι σήμερα για πρόσφυγες αφορά την Τουρκία. 781 εκατομμύρια ευρώ για 2 εκατομμύρια πρόσφυγες που έχουν ανάγκη. Υπογράφηκε σήμερα συμφωνία, θα δοθούν στην Τουρκία και μάλιστα τα ποσά αυτά θα δοθούν μέσα από την τουρκική οικονομία. Δεν θα δοθούν απευθείας στους δικαιούχους. Καταλαβαίνετε πόσα θα φτάνουν στους δικαιούχους, έτσι. Λοιπόν, η συνολική υποστήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην Τουρκία μέχρι στιγμής στο μεταναστευτικό έχει φτάσει τα 10 δισεκατομμύρια ευρώ. Και κοιτάξτε τι γράφει ο κύριος Χάρης Σαμαράς, ένας Έλληνας της Κύπρου, για το θέμα. Για το ότι η Τουρκία δημιουργεί πρόσφυγες και ίσως περισσότερους από όσους φιλοξενεί. Δεν θα πούμε τίποτα. Τους δημιουργεί τους πρόσφυγες, ξέρετε γιατί? Έχει άρει το καθεστώς θεώρησης εισόδου από όλες τις αφρικανικές χώρες και όλες τις ασιατικές και όποιος θέλει, χωρίς βίζα, παίρνει ένα αεροπλάνο με 70, 80, 100 δολάρια, βρίσκεται στην Τουρκία και από την Τουρκία με άλλα 100 δολάρια στα σύνορα με την Ελλάδα και από εκεί είτε πληρώνει είτε χωρίς να πληρώσει, από εκεί μετά είναι εδώ είτε στην Κύπρο. Αυτό τι σημαίνει? Δημιουργεί μετανάστευση η Τουρκία. Εκτός από αυτό, δημιουργεί και πρόσφυγες. Γιατί είναι η Τουρκία αυτή η οποία συνεργάζεται με τρομοκρατικές οργανώσεις στη Συρία και στο Ιράκ, κάνει πόλεμο και κάποιοι άνθρωποι για να φύγουν από τον πόλεμο γίνονται πρόσφυγες στην Τουρκία και μετά σε εμάς. Άρα, για το ότι τους στρατιωτικοποιεί και μπουλούκια τους στέλνει σε Ελλάδα και Κύπρο και όχι και μόνο και παρόλα αυτά αντί να τιμωρηθεί παίρνει δισεκατομμύρια από την Ευρώπη, δηλαδή και από την Ελλάδα και από την Κύπρο, και εμείς πληρώνουμε, δεν θα πούμε τίποτα? Για την αποτυχημένη μεταναστευτική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, για την Ελλάδα και την Κύπρο, μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης που δεν μπλοκάρουν τη συνεχή χρηματοδότηση αυτής της μεθόδου υβριδικού πολέμου, που αδιαμφισβήτητα η Τουρκία κάνει εναντίον της Ελλάδας και της Κύπρου. Γιατί δεν τον μπλοκάρουν? Για να μην χαλάσουμε το κλίμα, έτσι. Προς τους υπερευαίσθητους ανθρωπιστές που θα αντιδράσουν και θα με αποκαλέσουν ρατσιστή, σοβινιστή και απάνθρωπο. Εγώ γνωρίζω τη διαφορά μεταξύ πρόσφυγα, οικονομικού μετανάστη, λαθροεισβολέα, παράνομου μετανάστη και θρησκευτικού στρατιώτη. Εσείς τη γνωρίζετε? Λοιπόν, πάμε. Στην Κωνσταντινούπολη βρέθηκε ο Επίτροπος Γειτονίας και Διεύρυνσης Όλιβερ Βάρχελη, στην Άγκυρα, στην Τουρκία, στην Άγκυρα βρέθηκε ο Βάρχελη, ο οποίος ήθελε να καταγράψει τον εκδημοκρατισμό της Τουρκίας, γιατί η Τουρκία είναι υποψήφια προς ένταξη χώρα. Συναντήθηκε με τον Υπουργό Εξωτερικών της Τουρκίας, τον Χακάν Φιντάν. Ο Φιντάν τη ζήτησε, μιλάμε για θράσος, απίθμενο θράσος. Ζήτησε από τον Επίτροπο να αποσύρει η Ευρωπαϊκή Ένωση τις αναφορές στα συμπεράσματα του Συμβουλίου της 15ης Ιουλίου 2019 σε παράνομες δραστηριότητες της Τουρκίας στην Ανατολική Μεσόγειο, όπου καλούσε την Τουρκία να απέχει από τέτοιες ενέργειες. Επίσης, να συμπεριφέρεται σε πνεύμα καλής γειτονίας και να σέβεται την κυριαρχία και τα κυριαρχικά δικαιώματα της Κύπρου, σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο. Ο Φιντάν, ξέρετε τι είπε? Όχι, λέει, αυτά να τα βγάλετε από εκείνα το κείμενο συμπερασμάτων, γιατί λέει βλάπτουν τα κοινά μας συμφέροντα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Τουρκίας. Τι ζητάει η Τουρκία? Ζητάει καταρχάς να αρχίσουν πάλι οι ενταξιακές διαπραγματεύσεις. Η Ευρώπη λέει πρέπει να κάνεις πρόοδο στη δημοκρατία, εκδημοκρατισμό και στο κράτος δικαίου, και σε λίγες μέρες, λέει, τον είδα κάπου εδώ, ότι θα αρχίσουν διαπραγματεύσεις για την επικαιροποίηση της Τελωνειακής Ένωσης Τουρκίας-Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Εάν η Ελλάδα πει ναι, χωρίς να έχει εξασφαλίσει μία μόνιμη ρύθμιση από την Τουρκία που να ικανοποιεί τις ελληνικές θέσεις, θα είναι ένα τραγικό λάθος. Θα κάνουμε δώρο στην Τουρκία. Η Τουρκία θα πάρει την Τελωνειακή Ένωση, αν δεν βάλουμε όρους και προϋποθέσεις που να έχουν μόνιμα αποτελέσματα, και στη συνέχεια θα πάρει και τα F-16 από την Αμερική και μετά θα ξαναδείτε μια άλλη Τουρκία. Λοιπόν, αυτά. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι η δράση της τουρκικής υπηρεσίας πληροφοριών στην
η δράση της τουρκικής υπηρεσίας πληροφοριών στην Κύπρο. Ο Κώστας Βενιζέλος στην εφημερίδα Φιλελεύθερος κάνει μία αναφορά, έκανε δουλειά, μίλησε με τις υπηρεσίες τις αρμόδιες της Κυπριακής Δημοκρατίας και λέει ότι στα γεγονότα στο Χλώρακα, ακόμα και σε αυτά που συνέβησαν στη Λεμεσό, που πέταξε κάποιος ανεγκέφαλος μία μολότοφ στο τζαμί της Λεμεσού, το οποίο όμως τζαμί πριν γίνει τζαμί ήταν εκκλησία, έτσι. Κανονικά δεν πρέπει να ξαναγίνει εκκλησία. Έγινε τζαμί, βεβηλώθηκε από τους κατακτητές. Η Κύπρος απελευθερώθηκε, η Λεμεσός απελευθερώθηκε. Δεν πρέπει να ξαναγίνει εκκλησία. Έστω. Ήταν εκκλησία, είναι τζαμί, έριξε κάποιος μία μολότοφ και γι' αυτό έκανε δήλωση Ερντογάν, παρακαλώ. Δηλαδή, και αυτός αποδείχθηκε ότι δεν ήταν Κύπριος, Έλληνας της Κύπρου. Και ψάχνουν τώρα τα αχνάρια της ΜΙΤ. Λέει, σε σχέση με το ενδεχόμενο, οι πληροφορίες αναφέρουν ότι οι τουρκικές μυστικές υπηρεσίες με δράση και στις ελεύθερες περιοχές έχουν επικεντρώσει την προσοχή τους σε όσα συνέβησαν στο Χλώρακα και τη Λεμεσό και έχουν, στη Λεμεσό εννοώ με την δράση των κουκουλοφόρων, και έχουν ενώπιον τους διάφορα σενάρια προς εφαρμογή. Τόσο σε επιχειρησιακό επίπεδο, μη αποκλειωμένο και το ενδεχόμενο προβοκάτσιας, όσο και στο πεδίο της προπαγάνδας και της προώθησης πολιτικής. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Σε άρθρο, λέει πολλά, θα πάμε σε άρθρο που δημοσιεύθηκε στην τουρκοκυπριακή εφημερίδα Κύπρης στις 26 Ιουλίου του 2022, σημειώνεται ότι τουρκοκύπριοι μοτοσυκλετιστές με μηχανές που έφεραν πινακίδες εγγραφής της Κυπριακής Δημοκρατίας και κρατούσαν ελληνικές σημαίες, συμμετείχαν σε εκδήλωση μοτοσυκλετιστών, ενημερώνοντας για τα τεκτενόμενα στην εκδήλωση της υπηρεσίας, τη ΜΙΤ και το στρατό για όλες τις κινήσεις, τις τουρκικές υπηρεσίες. Χρησιμοποιήσαμε ακόμα και την ελληνική σημαία ως κάλυψη για να προστατεύσουμε τα σύνορα της του Δουβουκού. Οι πράκτορες μας έκρυψαν την ταυτότητά τους γιατί φορούσαν κράνος και έφεραν σε πέρας την αποστολή τους με επιτυχία. Τις δυσκολότερες στιγμές τις βίωσαν κατά την επιστροφή τους, προσπαθώντας να πείσουν τους Τούρκους στρατιώτες ότι είναι και οι ίδιοι Τούρκοι. Αυτό είναι ένα παράδειγμα δράσης της ΜΙΤ και το πώς μπορεί να παρισφρήσουν πράκτορες σε εκδηλώσεις στις ελεύθερες περιοχές. Σε μια άλλη περίπτωση, ενός ντοκιμαντέρ που προβλήθηκε στις 20 Ιουλίου του 2020 από το τουρκικό τηλεοπτικό κανάλι TRT World με τίτλο «Νεοναζί of Mediterranean», η Κύπρος παρουσιάζεται ως χώρα που ανέχεται και εκτρέφει φαινόμενα ναζισμού και ρατσισμού. Στο ντοκιμαντέρ, που είναι αναρτημένο στο διαδίκτυο, χρησιμοποιήθηκαν και κρυφές κάμερες, ενώ πολλές διαδηλώσεις Ελληνοκυπρίων πέρασαν από μοντάζ και διαστρεβλώθηκαν. Η δημιουργή του είναι τουρκικής καταγωγής δημοσιογράφη με ευρωπαϊκά διαβατήρια. Αναφέρεται επίσης και στη δολοφονία του Θεόφιλου Γεωργιάδη και λέει ο Κώστας Βενιζέλος, προσοχή, μέσα στους μετανάστες που φυτεύει η Τουρκία καθημερινά υπάρχουν και άνθρωποι που είναι χειραγωγημένοι, στρατολογημένοι από τη ΜΙΤ, είναι πέμπτη φάλαγγα. Και ρωτώ, δηλαδή η Τουρκία έχει σχέδια για την Κύπρο και δεν έχει για την Ελλάδα? Στους εκατοντάδες χιλιάδες που στέλνει εδώ, έχει αναρωτηθεί κανείς πόσοι είναι στρατολογημένοι από την Τουρκία, από τις υπηρεσίες πληροφοριών της Τουρκίας και τι μπορούν να κάνουν κάποια στιγμή στην Ελλάδα? Λοιπόν, τροφή για σκέψη. Πάμε στο επόμενο θέμα και τελευταίο. Λοιπόν, πάλι διάβασα σήμερα 3 άρθρα και αναφέρονται σε όσους, πιθανόν να εννοούν και τον ομιλούντα, σε όσους προσπαθούν να παρουσιάσουν την πραγματική κατάσταση που επικρατεί στις ελληνοτουρκικές σχέσεις και να αποδείξουμε ποιοι πιθανόν είναι οι στόχοι της Τουρκίας με αυτή τη νέα περίοδο που ξεκίνησε. Γιαλαντζοί υπερπατριώτες, λέει ένας. Καταρχάς, πρέπει όλοι να αποφύγουμε τους χαρακτηρισμούς. Άμα αρχίσουμε τους χαρακτηρισμούς, τότε στην ουσία φημώνουμε τους ανθρώπους. Διότι κάποιος θα πει, για να μην πούνε υπερπατριώτη και γιαλαντζοί, δεν θα μιλήσω. Δεν από την άποψή μου. Αυτό είναι υφέρπον φασισμός, έτσι, ξεκάθαρα πράγματα. Και το ίδιο ισχύει και για την άλλη πλευρά που τους λέει τους άλλους ως προδότες. Πρέπει να μείνουμε σε γεγονότα. Να παρουσιάζουμε γεγονότα και από κάτω εκτιμήσεις και να έχουμε και την ευθύνη των εκτιμήσεων.
Εδώ λοιπόν έχω να πω το εξής, πολύ γρήγορα. Έχουμε 3 κρίσεις. 3. Θα επανέλθω στο θέμα με ντοκουμέντα. Είναι η κρίση του 1976. Βυθίσατε το χώρο, Ανδρέας Παπανδρέου. Μετά την κρίση ακολούθησε το πρωτόκολλο της Βέρνης, όπου Καραμανλής και Ντεμιρέλ υπέγραψαν ένα πρωτόκολλο και είπαν θα αποφύγουμε να κάνουμε έρευνες πέρα από τα 6 μίλια στο Αιγαίο, δηλαδή η Ελλάδα τότε δέχθηκε να μην κάνει έρευνες πέρα από τα 6 μίλια, δηλαδή στην ακτή από εδώ, από τη Ραφίνα, 6 μίλια από τη Ραφίνα. Δεν μπορούμε να κάνουμε γιατί δεσμευτήκαμε με το πρωτόκολλο τότε. Μέχρι να καταλήξουμε σε υπογραφή συνυποσχετικού και να πάμε το θέμα στη Χάγη. Η Τουρκία έκανε διάφορα κόλπα, δεν υπέγραψε ποτέ συνυποσχετικό, αλλά η δέσμευση ίσχυε. Η Ελλάδα υποστήριξε, ιδιαίτερα από Παπανδρέου, ότι αυτό το πρωτόκολλο της Βέρνης είχε χρονικό ορίζοντα μέχρι να τελειώσουν οι διαπραγματεύσεις. Αφού η Τουρκία δεν θέλει, δεν ισχύει. Και το 82 ο Παπανδρέου το κατήγγειλε, είπε στην ουσία δεν ισχύει. Φτάσαμε στην κρίση του 87, το χώρα, το Σισμίκ, και εκεί που ξεκίνησε με την άδεια που έδωσε ο Παπανδρέου στην καναδέζικη εταιρεία που είναι στο Μπρίνο να κάνει πέρα από τα 6 μίλια έρευνες. Η Τουρκία είπε θα βγάλω κι εγώ, ο Ζαλ τότε, ακολούθησε η κρίση του Μαρτίου του 87 και τότε Παπούλιας και Γιλμάς υπέγραψαν τη συμφωνία της Βουλιαγμένης με την οποία η Ελλάδα δέχεται την ισχύ του πρωτοκόλλου της Βέρνης και τι αποφάσισαν τότε, ξέρετε? Καλά είναι και τι να πω τώρα. Ακριβώς αυτά που αποφάσισαν προχτές στην Άγκυρα. Δηλαδή ΜΟΕ, θετική ατζέντα και διάλογο. Μα τα ίδια πράγματα. Τα ίδια. Πού οδηγηθήκαμε? Οδηγηθήκαμε στα Ήμια. Κρίση στα Ήμια και ακολούθησε η Μαδρίτη. Στη Μαδρίτη ξέρετε τι έγινε? Στη Μαδρίτη η Ελλάδα αναγνώρισε ότι η Τουρκία έχει νόμιμα ζωτικά συμφέροντα στο Αιγαίο που επηρεάζουν την εθνική της ασφάλεια. Δηλαδή στην ουσία τι κάναμε τότε με αυτό? Νομιμοποιήσαμε κατά κάποιο τρόπο το κάζους μπέλι. Γιατί όταν μια χώρα επικαλείται ζωτικά συμφέροντα δικαιούται συσσαγωγικά να τα στηρίξει με πόλεμο. Και τι άλλο? Αφού έχει ζωτικά συμφέροντα δεν μπορείς να τα πειράξεις επεκτείνοντας τα χωρικά ύδατα. Έκτοτε τι έγινε? Ακολούθησαν 99-2002, 99 κάναμε το Ελσίνκι και τα λοιπά και πήγαμε σε μια προσέγγιση η οποία πού μας οδήγησε? Μας οδήγησε στη διεύρυνση και εμβάθυνση των τουρκικών διεκδικήσεων. Δηλαδή τι βλέπουμε τότε? Έχουμε 3 βασικές, 3 κρίσεις και 3 συμφωνίες οι οποίες κάθε φορά, στις οποίες συμφωνίες κάθε φορά τα συμφέροντά μας, τα συμφέροντα της Τουρκίας προωθούνται, οι διεκδικήσεις τους προωθούνται, αναβαθμίζονται και εμείς υποχωρούμε. Με τις διερευνητικές που φτάσαμε στο τουρκολιβικό, στην γαλάζια πατρίδα, στην αμφισβήτηση της κυριαρχίας των νησιών με την αποστατικοποίηση και τώρα πάμε πάλι μια διαδικασία που θα καταλήξει πού? Δηλαδή τι σας κάνει να πιστεύετε ότι η Τουρκία έχει αλλάξει? Γιατί να αλλάξει καταρχάς? Γιατί να αλλάξει? Όταν βλέπει τα πίσω που κάναμε, ότι σε όλα τα πίσω η Ελλάδα υποχώρησε και αυτή κέρδισε, γιατί να μην κερδίσει και τώρα? Τι σας κάνει να πιστεύετε ότι, ότι η Ελλάδα θα κερδίσει τώρα με μια μέθοδο που αποδείχθηκε ότι οδηγεί σε εθνικές ήττες? Θα επανέλθω στο θέμα πιο τεκμηριωμένα. Τώρα το είπαμε κάνοντας μια γενική περιγραφή. Θα επανέλθω με ντοκουμέντα. Λοιπόν αυτά, καληνύχτα να είστε όλες και όλοι καλά. Και κλείνοντας να πω, τι να πω τώρα, αυτά που συμβαίνουν στους ανθρώπους που πνίγονται, που... Κουράγιο και δύναμη να ξεπεραστούν τα προβλήματα, οι φουρτούνες έρχονται και φεύγουν, να έχουμε δύναμη για την επόμενη μέρα. Καληνύχτα.